Αγαπητές μαθήτριες, αγαπητοί μαθητές, σας παρακαλώ ηρεμήστε, ησυχάστε για να ξεκινήσουμε. Σήμερα έχουμε την τιμή και τη χαρά να έχουμε ανάμεσά μας δύο εκλεκτούς επιστήμονες, δύο ιατρούς με ευτήρες γυναικολόγους, οι οποίοι έχουν την επιθυμία και τη χαρά να μας ευαισθητοποιήσουν όλους, εκπαιδευτικούς, μαθητές, μαθήτριες, σε θέματα πρόληψης κατά του καρκίνου του μαστού. Είναι ο κύριος Γκίκας και ο κύριος Λατζουράκης. Καλημέρα και από μένα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και εγώ πάνω απ' όλα καταρχήν τον κύριο Γεωργίου, τον Γενικό, την κυρία Σφακιανάκη, τη Διευθύντρια και την κυρία Ζαφύρη, που μας προσκάλεσαν να έρθουμε εδώ πέρα με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα κατά του καρκίνου του μαστού, να κάνουμε αυτή την ομιλία, παύλα συζήτηση. Δεν αφορά, ο καρκίνος του μαστού δεν αφορά, θα ήθελα να ξεκινήσω έτσι, γιατί δεν αφορά μόνο τις γυναίκες ο καρκίνος του μαστού, αφορά και εμάς τους άντρες. Γιατί πάνω απ' όλα όλοι μας, εμείς οι άντρες, έχουμε μία γυναίκα τουλάχιστον στη ζωή μας που αγαπάμε. Είτε είναι η μητέρα μας, είτε είναι η αδερφή μας, είτε είναι η γυναίκα μας, είτε είναι η φίλη μας. Οπότε πρέπει να ενδιαφερθούμε και να ευαισθητοποιηθούμε και εμείς οι ίδιοι. Θα ήθελα να αναφέρω γενικά, πριν μπούμε, κάποια στατιστικά στοιχεία τα οποία αφορούν γενικά για τον καρκίνο του μαστού, για να καταλάβετε το πόσο σημαντικό είναι να γνωρίζουμε 5 πράγματα γι' αυτό. Εδώ στην Ελλάδα κάθε χρόνο περίπου 4.500 είναι τα καινούργια κρούσματα του καρκίνου του μαστού. Δεν είναι λίγα, είναι πολλά. Και σύμφωνα με την Παγκόσμια Υγεία, είναι μία στις 8 γυναίκες μια φορά στη ζωή της θα νοσήσει από τον καρκίνο του μαστού. Και αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό. Είναι γύρω στα 12 με 13%. Για να αναλογιστούμε ότι ένας άλλος καρκίνος γυναικολογικός των οθικών είναι γύρω στο πολύ λιγότερο από το 12%, είναι γύρω στο 2 με 3%. Παρατηρώντας αυτή την εικόνα, δεν μπορούμε να πούμε με σιγουριά, κανένας μας πιστεύω, εάν αυτή η εικόνα απεικονίζει η Ανατολή ή Δύση του ηλίου. Έτσι ακριβώς γίνεται και όταν πιάσουμε ένα ψηλαφιτό ογκίδιο. Την απάντηση στην εικόνα μπορεί να τη δώσει ο φωτογράφος, εάν φυσικά θυμάται πότε έβγαλε αυτή τη φωτογραφία. Την απάντηση όμως για το ψηλαφιδό ογκίδιο θα τη δώσει ο γιατρός, ο οποίος θα πρέπει να απευθυνθείτε. Δηλαδή μην πείτε ότι είναι ένα ψηλαφιδό ογκίδιο, εντάξει δεν είναι τίποτα, θα φύγει μόνο του. Να περάσουμε τώρα λίγο στις διαγνωστικές μέθοδοι παθήσεων του μαστού. Δηλαδή πώς μπορούμε να προφυλαχτούμε, γιατί το παν σε οποιαδήποτε κακοήθεια, το φάρμακο για την κακοήθεια, γενικά για τους καρκίνους δεν έχει βρεθεί, γιατί το φάρμακο το γνωρίζουμε, αλλά δυστυχώς δεν το εφαρμόζουμε. Είναι η πρόληψη. Το φάρμακο για τους καρκίνους είναι η πρόληψη. Να το προλάβουμε πριν μας προλάβει εκείνος. Αυτό είναι το βασικό. Οπότε, για να έχουμε μια καλή πρόληψη θα πρέπει φυσικά να πάρουμε ένα πολύ καλό ιστορικό. Ο γιατρός φυσικά είναι αυτός που θα το κάνει. Μια κλινική εξέταση που πρέπει να γίνεται μία φορά το χρόνο από τον γιατρό. Οι απεικονιστικές εξετάσεις είναι η μαστογραφία, μαγνητική, θα μιλήσουμε αργότερα. Να ρωτήσω κάτι. Αν μια γυναίκα έχει κάνει πλαστική στο στήθος της, τότε είναι πιο επιρρεπή στο καρκίνο του μαστού? Όχι, δεν είναι πιο επιρρεπής. Απλώς είναι πιο δύσκολη, είναι κάτι παρόμοιο με αυτό που είπαμε προηγουμένως, ότι είναι πιο δύσκολη η διερεύνησή του. Γι' αυτό ίσως όταν έχει ενθέματα, μια μαστογραφία ψηφιακή μπορεί να μην είναι αρκετή, να χρειαστεί να κάνει και μαγνητική τομογραφία. Νομίζω ότι ο στόχος επετεύχθη κατά τον καλύτερο τρόπο από την ποικιλία των ερωτήσεων, απορριών και όλα αυτά. Σας ευχαριστούμε πολύ για την ευαισθητοποίηση και ελπίζουμε και σε μια νέα ενημέρωση κάποια άλλη στιγμή. Σας ευχαριστούμε πολύ.